Για να χτίσουμε την αποικία μας σε επεισόδια που διαδραματίζονται στον άριστο φεγγάρι, επιλέγουμε το πλήκτρο αποικία. Το πρώτο βήμα είναι να επιλέξουμε τον προορισμό που θα χτιστεί η αποικία μας. Είναι σημαντικό να προσέξουμε ώστε ο προορισμός να είναι ο ίδιος με αυτό στον οποίο στείλαμε τα απαραίτητα αντικείμενα με τον πύραυλο. Στο περιβάλλον δημιουργίας της αποικίας, εμφανίζεται αριστερά μία λίστα με όλα τα αντικείμενα που έχουμε στείλει με τον πύραυλο. Για κάθε αντικείμενο, εμφανίζεται και ο αριθμός των μονάδων που είναι διαθέσιμες. Επιλέγουμε το αντικείμενο που θέλουμε και αυτό εμφανίζεται στην επιφάνεια του πλανήτη. Με αριστερό κλικ, το τοποθετούμε στο σημείο που επιθυμούμε. Στη δεξιά πλευρά της οθόνης, εμφανίζονται εργαλεία για την ακριβέστερη ρύθμιση και τοποθέτηση του αντικειμένου. Αφού ολοκληρώσουμε την τοποθέτηση των επιθυμητών αντικειμένων, επιλέγουμε αποθήκευση για να καταγράψουμε την αποικία μας. Τέλος, μεταβαίνουμε στο επεισόδιο και συγκεκριμένα στη συγγραφή της ιστορίας. Εκεί, πρέπει να συνδέσουμε την αποικία με ένα στοιχείο της αφήγησης, όπως μια εικόνα ή ένα κείμενο. Η σύνδεση αυτή είναι σημαντική, γιατί καθορίζει από ποιο σημείο της ιστορίας θα γίνεται η επίσκεψη στην αποικία. Με αυτόν τον τρόπο, η αποικία ενσωματώνεται στην πλοκή και ενεργοποιείται μέσα από τη ροή της αφήγησης.